Γεια σας παιδιά, σήμερα θα είμαστε ξανά με τον Christian. Τελικά δεν θα κάνουμε yoga challenge, θα κάνουμε εκείνο με 7 second challenge, πώς λέγεται? 7 second challenge. Δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά τέλος πάντων. Καθίστε να βρούμε τα σχέδια. Τα σχέδια. Σε αυτό εδώ το challenge, σε αυτό εδώ το challenge θα ρωτάει ο καθένας τον άλλον μια ερώτηση. Ας πούμε ρωτάω εγώ στον Christian, όχι ερώτηση, ένα πράγμα να κάνει μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Και άμα δεν το κάνει, έχασε. Και άμα το κάνει, κερδίζει ένα πόντο. Ναι. Α, παιδιά, τους πόντους θα το γράφουμε. Όχι, θα τους θυμόμαστε, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, δες τα κάνουμε. Όχι, δεν θα τους γράφουμε. Τους γράφουμε. Το βρήκα. Θα τους θυμόμαστε, δεν θα τους γράφουμε, έλα. Και όλοι μαύρους θα τους γράφουμε. Το βρήκα. Θες να μου πεις μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Θες να μου πεις? Τι να σου πω? Μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Βλάκα. Μπορεί δεν να μου πεις. Τώρα με ρωτάς εσύ. θέλω να γράψεις. Όχι, μη φωνάζεις. Θέλω να γράψεις. Να γράψω. Να σου αφήσω. Να γράψεις. Με το αριστερό σου χέρι. Σκύλος. Κάτσε. 3. Κάτσε. Περίμενε. Ναι. Περίμενε. Έλα. Έμπτο να πάει και 10. Πάμε. Δεν ξέρω πώς γράφω. Stop. Σου έδωσε περισσότερα δευτερόλεπτα. Έκανα το εξωτερικό. Κάτσε, δεν φαίνεται. Όχι. Δεν φαίνεται. Έκανα το εξωτερικό. Κάτσε, φέρω να δείξω. Πιάνω ποτέ δεν πιάνω. Πιάνω. Όχι, έχεις περισσότερο. Καλά. Μείον ένα πόντο. Όχι μείον ένα, απλώς δεν κέρδισα πόντο. Επειδή τώρα στο δωμάτιο μου γίνεται λίγο της Πουτάνας. Ναι. Θέλω, όχι. Θέλω μέσα σε 7 δευτερόλεπτα να μου βρεις, μόλις το πω να το κάνεις κατευθείαν, τα headphones. Ένα. Νομίζω το βρήκα. Όχι. Πού είναι? Της έδωσα περισσότερο χρόνο. Δεν με νοιάζει, σχέστα. Τέλος. Πού είναι τα headphones? Μα δεν μπορείς να βρεις τα headphones. Τι άλλο μάλλον που είναι? Δεν μπορείς να τα βρεις. Εδώ μέσα είναι ρε. Headphones. Είναι χαλασμένα, αλλά τέλος πάντων. Ναι, έτσι ήταν, μην φοβάσαι. Εντάξει. Δεν το βρήκες. Οκ. Okay, sit. Δεν κερδίζεις πόντο. Θέλω μέσα. Μη φωνάζεις. Εντάξει. Θέλω μέσα. Κάτσε. Ναι. Μέσα. 7 δευτερόλεπτα να μου κάνεις να πας να μου φέρεις ένα ποτήρι νερό. Δεν γίνεται. 8, 9, 10, 14, 15, 16, 7, 18, 19, 20. 20 δευτερόλεπτα. Τι 20 δευτερόλεπτα? Τι στη... Το μισό ποτήρι.
Παιδιά, κοιτάξτε πόσο πολύ μου έφερε. Εσύ θα το πιω. Πάμε. Να σου πω εγώ. Ναι, να μου πεις. Μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Σε... Τι μου άρεσε. Έτσι νομίζω. Για, μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Μόλις έκανε μπάνιο ο Παύλος. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Να μου βρεις το τηλεκοντρόλ της τηλεόρασης. 1, 2, Αυτής. 3, ναι, 4, 5, 6, 7. Άντια. Τέλος. Τι, Πού είναι? δεν ξέρω. Το. Έχω περάσει, Χαίστηκα. Οκ. Θέλω μέσα σε 7 δευτερόλεπτα να μου... να γράψεις με το δεξί σου χέρι τώρα Ναι. σκουλικομυρμικότρυπα. Πώς? Σκουλικομυρμικότρυπα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Σκουλίκο. Τέλος. Σκουλί. Έχασε, εντάξει. Τι γράφεις? Σκουλίκο. Σκουλίκο. Πώς γράφει έτσι? Παιδιά, αν ξέρετε πώς γράφει. Ναι, δεν φαίνεται, εντάξει. Φίλε, γράφουμε κάτι γράμματα χάλια. Θέλω μέσα σε 7 δευτερόλεπτα να μου βρεις τον πηγιόπλο. Το. Τον πηγιόπλο. Όχι ρε φίλε. 1, Και εδώ έχει χάσει. 3, 4, 5, 6, 7, Ούτε ο ίδιος δεν ξέρει που είναι. 9, 10. Πώς δεν ξέρω που είναι, ρε. Μόλις πριν 1 λεπτό το βρήκα. Να το. Να το. Κάνα το βιβλίο. Τι άλλο μαύρο. Έχει μέσα. Όχι, δεν έχει. Μόλις πριν 1 λεπτό το βλέπω. Δεν το πηγιόπλο είναι αυτό. Δώστε μου. Αν το λίγο να... Για όλα μαύρα. Μπλάκα, βγάζει αέρα. Το ξέρω. Τέλος. Όχι. Μετά μπορεί να κάνουμε challenge με το... Έκανα πηγιόπλο. Χαίστηκα, θα Challenge. ξανακάνουμε. Συνέχεια, όχι. Γράψτε μου κάτω στα comments αν θέλετε να ξανακάνουμε challenge. Σε σένα, σε μένα. Εγώ σε ρωτάω, Για ρώτα. Εγώ σε Όχι, ρωτάω. εγώ σε ρώτησα. Θέλω μέσα σε 7 δευτερόλεπτα να μου πάρεις εκείνο το μουδάκι πάνω. Ποιο μανουδάκι. Εκείνο εκεί που είναι πάνω. Το μαύρο. Ναι, Ή το τσιου τσιου. το μαύρο. Το μαύρο δεν γίνεται. Χαίρεστε να μου το βάλεις. Δεν είναι ψηλό. Μια άλλη. Οκ. Μια άλλη. Άμα δεις το πουλάκι τσιου τσιου, δύσκολα. Άμα δεις το πάνω, δύσκολα. Θέλω Μη πεις μόνο πουλάκι τσιου τσιου. να μου πάρεις Είπα. το τηλεχειριστήριο και μου το φέρεις εδώ. Ένα. Ποιο κάτσε, ποιο τηλεχειριστήριο. Το play. Ένα. Ποιο play. Station. Το PlayStation. Αλήθεια. Ναι. Ένα. Κάτσε. Δεν είπες 3, 2, 1 πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Ένα. Πέρασαν 9. Περισσότερα. 13. Όχι, εσύ μετράς γρήγορα τότε. Εγώ Μετράω. μετρούσα τέλος. Και φίλε στο 7, Να το. κάπου στο 6, καθόμουν έτσι. Εντάξει. Εγώ ρωτάω, θέλω μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Δεν χρειάζεται να τρέξεις, εντάξει. Μέσα. Κάτσε λίγο να δω κάτι. Μετά μπορεί να κάνουμε Yoga challenge. Κάτσε. Να το κατεβάσω.
Ο Παύλος είναι πιο ψηλός από μένα. Λέμε τώρα. Κοιτάξτε πώς θα ψηλώσω. Οπα. Οκ. Λέγε. Τι θέλεις. Μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Να σταματήσω το βίντεο. Μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Μην το σταματάς. Μέσα σε 7 Μέγισα. δευτερόλεπτα. Τι λες, Εντάξει, ναι. Είμαστε 0-0 ακόμα. Δεν βλάκα. Καμία εύκολη δεν βάλαμε. Θα κάνουμε μέσα σε 3 δευτερόλεπτα. Φαντάζομαι. Νομίζεις. Θα χάσουμε και 2. Μέσα σε 7 δευτερόλεπτα. Ναι. Θα σου πάρω το πουλακτσιού. Έχει τα headphones πάνω. Φοράει τα headphones. Να ονομάσεις. Ναι. Όχι. Θα το πω κανονάκι να τελειώσουμε. Να μου πεις όλα τα ονόματα των φίλων μου απ' έξω. Πώς έχεις? 20. Πού να τους ξέρω, μωρή! Κι εγώ που να ξέρω. Οκ, θα δεις μετά. Πάμε. Μην μου πεις να ονομάσεις 5 Έλληνες καλλιτέχνες. Μην μου το πεις, σε παρακαλώ. Οκ. Μην μου το πεις, εντάξει. Εντάξει. Γιώργο, Μάκη, Θανάση, Θέλμα. Καλά σας. Και να τους βάλω κάτι πιο εύκολο. Ονόμασέ μου. Τι κάνω στο κανάλι μου, τι έχω. Μαλακίες. Όχι. Παροδίες, πες μου, 5 παροδίες. 1. Game κανάλι. Παροδίες λέω. Γιατί? Δεν μπορώ να σου πω δηλαδή. 1, 2, 3. Μακ, τι έχει μες στο κανάλι. 6, 8. Stop. Καλά δεν ξέρεις. Όχι. Q&A's, vlog, parodies, comedy song. Κάτσε που Έχει κάνει comment song. Δεν έχω κάνει, αλλά μπορείς να βρεις μέσα στο κανάλι. Comedy song, Q&A's, parodies, vlogs. Ούτε αυτός δεν το ξέρει. Και πείτε μου εσείς. Έχεις κάνει, πείτε μου εσείς. Όχι, για να κάνεις πείτε μου εσείς χρειάζεται να έχεις πάνω από 100 ή πάνω από 50. Πείτε μου εσείς. Οκ. Να μου πεις. Τελευταίο είναι αυτό που μου λες. Οκ. Όποιο, δηλαδή αν το βρεις νικάς. Αν δεν το βρεις, ισοπαλία. Να μου πεις μόνο 3 φίλους από την μπάλα. 3. Κάτσε. 3. Ναι. 3. Και επίθετο, δεν ξέρω, όχι επίθετα. Ονόματα. 3, 2, 1, πάμε. Κυριάκος Σταύρος Παύλος. Από τα 2006. Νομίζεις τώρα τα βρήκα άντια. Ο Παύλος δεν πάει μπάλα. Νομίζεις. Δεν πάει μπάλα. Δεν πάω μπάλα, αλλά τους ξέρω. Εντάξει, Παύλο. βλέπεις. 1-0, τέλος βίντεο. Από το stop λίγο. Παιδιά, ένα άλλο στα γρήγορα. Γιατί, σου λέω και τέλος. όχι, δεν νίκησε, Όχι. δεν νίκησε. Όχι, το τηλέφωνο χτυπάει. Α, stop. Πάμε live. Να μου ονομάσει. Εγώ σου λέω και τέλος. Όχι. Εγώ σου είπα. Σε είπα. Κλείσε λίγο σε παρακαλώ το κινητό μου γιατί είναι έτοιμο να κλείσει. Για όλο μαύρο. Τρόμαξα. Μέσα σε 7, το τελευταίο είναι αυτό που σου Ναι. ρωτάω, Όχι, εγώ σε ρωτάω. Αφού με ρώτησες. Ναι, από τα 2006 σου είπα. Νομίζεις, έλα. Όχι, άλλο θα σου πω. Όχι, Μέσα σε θα σου 7, πω ένα- όχι. Θα σου πω Μέσα σε ένα 7. εύκολο. Θα σου πω ένα εύκολο, οκ. Όχι, εγώ θα σου πω. Εγώ θα σου Δεν με πω. νοιάζει. Όχι, νομίζεις. Να μου πεις να σου πω ένα φίλο σου. Τι. Να σου πω ένα φίλο σου. Όχι. Α! Οπα. Είναι μαύρο. Τι είναι το βίντεο γιατί μέχρι 15 λεπτά. Μέσα σε Ωραία. 7 δευτερόλεπτα να μου βρεις τα γελιά. Τη θήκη των γελιών μου. Δεν μετράει αυτό, αλλά. Τα βρήκες. Άντε, 1-1.
Όταν σου λέω γεια σας παιδιά, πείτε μου στο description άμα θέλετε να κάνω ένα άλλο βίντεο που θα κάνετε ένα subscribe και ένα like στο κανάλι μου.